Ρίξαμε το γάλα με τα αυγά. Γιατί το κάνεις αυτό? Το κάνουμε για να φύγει ο σπόρος που έχει το αυγό. Το αυγό. Να μην είναι μέσα, γιατί δεν μπορείς να δουλέψεις. Α. Δεν δουλεύεται εύκολα. Για να περάσει μια οικογένεια, πόσα αυγά μπορούμε να βγάλουμε για να περάσει τη χρονιά της? Το λιγότερο για μια οικογένεια πρέπει να βάλει 30 αυγά. Είναι αρκετός 30 αυγά. Δεν είναι... Αυτό το βάζουμε εδώ. Θα ρίξουμε το λιγούρι. Ξεκινάμε και ρίχνουμε. Εντάξει. Ξεκινάμε και δουλεύουμε έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Τώρα ρίχνουμε λίγο γαλατάκι με τα αυγό μέσα. Το ανακατεύουμε. Ρίχνουμε και το αλευράκι μας. Και πάλι το αυγό και το γάλα. Αλεύρι. Τώρα θα το περάσουμε λίγο από τον αργέλεγο για να φύγουν τα χοντρά. Βάζουμε στον αργέλεγο. Και το περνάμε για να πέσει το ψηλό. Αλλά γίνεται και με πολλές, και με κανάλι, γίνεται και με ρύζι. Εμείς το πιάνουμε με το φλιγούρι, το στάρι το κομμένο.
αυτό να το βάλουμε κάπου. Ξανά ρίχνουμε το υλικό μας. Θέλει αλεύρι σκληρό Και μαλακό. και μαλακό. Πρέπει να γίνεται ομοιόμορφο ή άλλο Βεβαίως, στρογγυλό, γίνεται άλλο στρογγυλό. Ωραίο. Αυτό τώρα είναι που θα κάνει. Αυτό είναι που ανέβαινες. Ρίχνετε λίγο αυγό με γάλα Και μετά ρίχνουμε και αλεύρι. και αλεύρι. Ωραία, ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ τη Μαρία δεν θα πάρει. Αυτός είναι ο κουσκουσές, Αυτός ναι. Πολύ ωραία. Άμα ψηθεί θα κάνει ωραίος. Και αυτός γίνεται συνήθως στον δρόμο με χαφί, Κοτόπουλο, χοιρινό, μαζί. ναι. Μαζί με το κοτόπουλο βάλει και το χοιρινό και θα δεις τι ωραία που είναι. Αλλά με το παπί... Είναι ο κουσκουσές με το παπί παραδοσιακά. Βέβαια. Δεν πάει ποτέ με μοσχάρι. Όχι. Όχι. Καλά, όταν θέλει τέλος πάει, αλλά Δεν πάει. δεν του ταιριάζει. Δεν ταιριάζει. Ναι, έλα να ρίξω και αυτό μέσα. Πολύ ωραίος γίνεται, πάρα πολύ ωραίος. Ξανά ρίχνουμε πάλι υλικό. Θέλει από λίγο το υλικό γιατί δεν γίνεται να ρίξεις πολύ. Άμα ρίξεις πολύ δεν μπορείς να το μαζέψεις. Δεν δουλεύει. Οπότε θέλει υπομονή, Βέβαια. Μετά αυτόν τον ψήνουμε στο φούρνο, Αυτόν τον περνάμε από το λάδι. Α, Όταν τελειώσει ο κουσκουσές, Ναι. το περνάς με το λαδάκι του και το αφήνεις το βράδυ μέσα στο σκαφίδι ή σε ένα τραπεζομάντιλο πάνω στο τραπέζι
να στεγνώσω όλη τη νύχτα και το πρωί θα το ψήσεις. Όχι την ίδια μέρα. Α, το περνάμε με λάδι. Ναι, όπως είναι τώρα αυτό, το παίρναγα με λίγο λαδάκι. Λοιπόν, ρίχνουμε λίγο λαδάκι, δεν ρίχνουμε πάρα πολύ. Λοιπόν, και το περνάμε. Λοιπόν, αυτό είναι. Μετά το βάζουμε στο ταψί. Αυτό το λέμε ταβά, Αυτό είναι το ταβά σου. Το ταψί είναι το πιο μεγάλο. Ναι. Το βάζουμε εκεί μέσα, τα αφήνουμε και το πρωί το ψήνεις. Αυτό το βούτυρο θα το βάλουμε όταν το πάμε στο φούρνο για να ψηθεί. Το βάζουμε εκεί στη λαμαρίνα που τα βάζουμε και ψήνονται στο ταψά μας και εκεί το ρίχνουμε το βούτυρο. Αλλά το πιο ωραίο είναι το λαδάκι μας. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε το λάδι με το βούτυρο. Σε αυτά. Ωραία. Τώρα ετοιμάσαμε τη λάσπη. Τώρα αρχίζουμε να φτιάχνουμε τη γωνιά του φούρνου, να φτιάχνουμε τη γωνιά του απάνω, να βάλουμε στη λάσπη. Το πεζούλι, έχουμε ένα πεζούλι το λέγαμε, ένα πεζούλι που έχουμε φτιάξει και τώρα αρχινάμε και φτιάχνουμε τη γωνιά του φούρνου. Παίρνουμε τη λάσπη τα χέρια. Ωραία. Ξεκινάει η διαδικασία. Και ξεκινάει η διαδικασία να τη βάλουμε πάνω. Να τη σάζουμε. Πάνω στο πεζούλι. Πάνω στο πεζούλι. Θα βάλουμε μία στρώση στο πεζούλι απάνω και θα βάλουμε μια στρώση κεραμίδια. Τελειώσαμε το στρώσιμο με τα κεραμίδια για να έχει την πύρα ο φούρνος. Τώρα θα αρχίσουμε να την εκκλείσουμε πάλι από πάνω για να είναι ευθείος, για να είναι το ψωμί, για να μας γίνεται καλό. Να στέκει το τεψί, να μην είναι στραβώσει τα κεραμίδια έτσι. Τελειώσαμε τη γωνιά του. Θα τα φύγουμε να ξεραθεί και σε 2 μέρες θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε το φούρνο. Θα στεγνώξει το χώμα. Βάλαμε την καπονέρα και λίγα άχυρα μέσα για να σταθεί. Και τώρα θα αρχίσουμε να βάλουμε τη λάσπη πάνω.